η αθλητική μοτοσυκλετική λέσχη Χαλκίδας και οι φίλοι του Γιώργου του Σταύρου από τα Ψαχνά και όλοι και από όλη την Εύβοια, από όλη την Ελλάδα, γιατί έχει πολλούς φίλους. Σας ευχαριστούμε και πάλι που είστε εδώ. Είναι μια προσπάθεια που πιστεύουμε ότι αξίζει τον κόπο, γιατί εντάξει, όλοι μας έχουμε κάποια εμπειρία από ατυχήματα, είμαστε μοτοσυκλέτες, αγαπάμε να καβαλάμε και είναι κάτι που σχεδόν είναι αναπόφευκτο κάποια στιγμή να έρθουμε πρόσωπο με πρόσωπο, είτε εμείς είτε κάποιοι πολύ κολλητοί μας φίλοι με κάποιο ατύχημα. Ευχαριστούμε και πάλι που είστε εδώ. Ευχαριστούμε όλα τα παιδιά που βοήθησαν στο να γίνει αυτή η εκδήλωση και όπως επίσης ευχαριστούμε και τον κύριο Αλεξίου που προσέφερε, όπως είπα προηγουμένως, και το κατάστημά του μαζί με τις υπηρεσίες όλους της οικογένειας. Θέλω να σας διαβάσω κάτι, πιο πολύ είναι κάτι που αφορά τον Γιώργο, από ένα φίλο της Λέσχης, ο οποίος με αυτά που λέει πιστεύω ότι αντιπροσωπεύει όλους εμάς, μας εκπροσωπεί όλους. Λοιπόν, αγαπητέ Γιώργου, εμάς τους μοτοσυκλετιστές μας συνοδεύει η ευχή της απόλαυσης του μαγικού κόσμου των δύο τροχών και η κατάρα του ανα πάσα στιγμή ατυχήματος. Όλοι μας έχουμε πέσει, όλοι από εμάς έχουν χτυπήσει, άλλοι λιγότερο και άλλοι περισσότερο. Η ζωή τα έχει αυτά. Για όλους εμάς όμως που είμαστε ζωντανοί, αυτό που τελικά δεν μας σκότωσε, μας έχει κάνει πιο δυνατούς και μας έδωσε πολλά και σπουδαία μαθήματα. Όπως κάθε νόμισμα έχει δύο όψεις, έτσι είναι και αυτή η κάθε κακοτυχία. Η μια πλευρά είναι αυτή που για την ώρα βιώνεις και η οποία δύσκολα περιγράφεται. Η άλλη όμως είναι αυτή που ακολούθησε το ατύχημά σου. Και ποια είναι αυτή? Μα η έκρηξη αγάπης και αλληλεγγύης που γεννήθηκε αυθόρμητα από πλήθος κόσμου που ούτε γνώριζες ούτε σε γνώριζε. Και αυτό λειτουργήσε διτά. Από τη μια η άδολη κοινωνική, ψυχολογική προσφορά που σου προσφέρθηκε και από την άλλη δυνατότητα που άθελά σου έδωσες σε ένα σωρό κόσμο να εκφράσει έβρακτα όλα τα ευγενικά ανθρώπινα χαρακτηριστικά που τόσο έχουν εκλείψει στην εποχή μας. Την ανυπόκριτη προσφορά στην αγκαλιά, στον άγνωστο συνάνθρωπο, στην αλληλεγγύη, στο πληγωμένο μοτοσυκλετιστή. Το ζήτημά σου εκκίνησε ένα καταράκτη ομορφιάς και αγάπης, τα νερά του οποίου δρόσησαν εσένα, δρόσησαν και εμάς που νοιάσαμε ότι είμαστε ακόμα άνθρωποι, που νοιάζονται για το διπλανό σου, δρόσησαν και μια ολόκληρη κοινωνία που σπρώχθηκε από την οχυρικότητα της τηλεόρασης και της ρουτίνας σε μια έντονη ανθρωπιστική δραστηριότητα, που οδήγησε σε πράξεις αλληλοβοήθειας και μεγαλείου. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν σε ευχαριστούμε θερμά και επιθυμούμε να γνωρίζεις ότι στο δύσκολο δρόμο που τραβάς θα είμαστε δίπλα σου ως το αίσιο τέλος. Και θα είναι αίσιο το τέλος, Γιώργο, είμαστε σίγουροι γι' αυτό. Είμαστε σίγουροι και ως φύση αισιόδοξοι μοτοσυκλετιστές, αλλά και ως ενωμένοι συνάνθρωποι απέναντι στην δυσκολία του ενός. Κανένα εμπόδιο δεν είναι αξεπέραστο όταν απέναντί σου βρίσκεται μια γροθιά αποφασισμένων ανθρώπων. Φίλε Γιώργο, κάνε αγάτα και πάρε δύναμη από το Θεό και από όλους εμάς, στο μυαλό και τη σκέψη των οποίων βρίσκεσαι κάθε στιγμή και όλοι μαζί θα ξεπεράσουμε αυτή τη δυσκολία. Ένας για όλους και όλοι για έναν. Ξέρεις τι γίνεται, περάσανε χθες και τα... Περάσανε και το γάμισαν και δεν το ξέραμε. Τα σηκώσαν όλα τα τώρα. Τρώγαμε καλά, χθες τρώγαμε καλά. Πήγαινε από πίσω.